Ωραία η πάσα για τον Μπρίτο, ο οποίος θα πατήσει για τον Παπαδόπουλο. Περνάει ο Παπαδόπουλος, είναι δεξιά ο Μπρίτο, αριστερά ο Ματέι. Πάσα για τον Ματέι, βγαίνει και μπλοκάρει ο Λόπεθ. Καλή προσπάθεια αυτή από τον Ατρόμητο στο 13. Στόιτσεφ αριστερά το Ματέι. Εκεί θα πάει μπάλα, είναι σηκωμένο το σημαίακι του βοηθού. Εδώ βλέπετε και πάλι την προσπάθεια των παικτών του Ατρόμητου. Οριακή φάση. Το πλάγιο για τον Παπαδόπουλο μπαίνει στη μεγάλη περιοχή. Η μπάλα θα περάσει εκτός αγωνιστικού χώρου, out, υπό την πίεση του Μπράβο. Ενώ εσείς έχετε τη δυνατότητα πάλι να δείτε τη μονομαχία Μπράβο Παπαδόπουλου και πως η μπάλα κατέληξε εκτός αγωνιστικού χώρου, out. Βαδιά παλιά για τον Ασλίδη. Μάκρυση από τον Φιντανίδη. Έρχεται τον Ασλίδης και πάλι να κερδίσει την μπάλα. Έχει δεξιά τον Γεωργιάδη. Εκεί θα δώσει. Αφήνει ο Γεωργιάδης έξυπνα για τον Μαλόν, ο οποίος έχει περισσότερο χώρο. Δοκιμάζει το δεξί σουτ. Καλό είναι το σουτ από τον Μαλόν, έξω. Στο 29 απαντά η Βέρεια με το δεξί του Μαλόν πάνω από την εστία του Μπάρκα. Η εκτέλεση από τον Ούμπιντες. Το πλασέ έξω. Μεγάλη ευκαιρία που θα χάσει ο Λαζαρίδης. Μπίτολο, ωραία τρίπλα να περάσει. Ανοίγει και ακόμα πιο όμορφα αριστερά. Μέσα στην μεγάλη περιοχή. Μπίτολο θα κάνει το αριστερό. Out. Αυτή είναι η μεγάλη ευκαιρία για τον Ατρόμητο. Στο 52 με τον Μπίτολο. Και οι δύο ομάδες έχουν μπει διαφορετικά στο δεύτερο ημίχρονο. Γι' αυτό βλέπουμε ένα πιο γρήγορο παιχνίδι, πιο ανοιχτό. Προσπάθεια από τον Γεωργιάδη να μπει μέσα στην μεγάλη περιοχή. Πέφτει κάτω. Διαμαρτύρεται. Ο Σπάθας δίνει συνέχεια στο παιχνίδι, σε αυτή την προσπάθεια του Γεωργιάδη. Μπρίτο. Αφήνει για τον Στόιτσεφ. Στόιτσεφ θα φέρει στο αριστερό, θα δοκιμάσει το σουτ. Καλό το σουτ έξω. Πολύ ωραίο σουτ από τον Στόιτσεφ. Δεξιά είναι ο Γεωργιάδης, έχει χώρο μπροστά του. Θα πάρει την μπάλα από τον Γεωργιάδη. Η σέντρα για τον... Μεγάλη ευκαιρία. Η μπάλα πέρασε από τον Ασλίδη. Έπεσε ο Ιουσούφ να βρει την μπάλα. Το σουτ δύσκολα πέφτει, ο Καντιμίρης από μακρύνει σε κόρνερ. Στόιτσεφ. 76. Μπίτολο μέσα στην μεγάλη περιοχή. Έρχεται ο Στόιτσεφ να γυρίσει για τον Μπρίτο. Το σουτ από τον Μπρίτο. Ο Καντιμίρης με διπλή επέμβαση κρατάει το 0 στο 78. Ταλέκ κατέβασε με το στήθος ωραία. Προσπάθεια του Στόιτσεφ να τον ξαναβρει. Απομάκρυση από τους αμυντικούς. Έρχεται να κάνει το δυνατό σουτ, αλλά έξω ο Μπίτολο. Στόιτσεφ έχει μπροστά τον Μαλόν. Θα βγάλει για το Σουμπίνιο. Το πλασέ του Σαμπίνιο. Η μπάλα κοντράρει και καταλήγει κόρνερ. Στόιτσεφ καθυστερεί. Θα κάνει το αριστερό. Δεν ήταν άσχημο το σουτ. Στο 87 η μπάλα έξω. Η εκτέλεση από το Σουμπίνιο. Είναι καλά εκτελεσμένο, λίγο έξω από το δεξί δοκάρι της εστίας του Καντιμίρη.